29 Ιουνίου 2002. Το στενοφόρο φτάνει λίγα λεπτά αργότερα. Πάνω του βρήκαν μια τηλεκάρτα, το πιστόλι που ανήκε στο αστυνομικό Χρήστο Μάτι και ένα μπρελόκ με πολλά κλειδιά από τις γιάφκες που είχε οργάνωση. Ο αρχηγός της αστυνομίας Φώτης Νασιάκος και ο αρχηγός της εντρομοκρατικής Στέλιος Σύρος αναλαμβάνουν την υπόθεση. Το ίδιο βράδυ ανακαλύπτουν ότι έχουν στα χέρια τους ένα μέλος της 17 Νοέμβρη, λόγω του όπλου. Ύστερα ταυτοποιούν τα δακτυλικά αποτυπώματα που είχαν βρεθεί στη δολοφονία του πειρατικού. Οι αρχές, αφού διαπίστωσαν με ποιους έχουν να κάνουν, αναρωτήθηκαν γιατί δεν τον σκότωσε ο σύντροφός του. Ο Κοφοντίνας θα πει αργότερα: είχαμε συμβόλαιο τιμής μεταξύ μας. Δεν σκοτώνουμε ο ένας τον άλλον. Ύστερα, από την επεξεργασία των κλήσεων της τηλεκάρτας, μαθαίνουν πως το όνομά του είναι Ξηρός, χωρίς να τους λέει κάτι περισσότερο. Κάποιοι αστυνομικοί από την ΕΕΠ θυμούνται πως την περίοδο 1996-1998 τους είχαν δώσει οι αμερικανικές υπηρεσίες ένα όνομα στα λατινικά, Σύρος, αλλά τότε τον είχαν θεωρήσει περιφερειακό μέλος και ότι δεν ανήκε στον πυρήνα της οργάνωσης. Την επόμενη μέρα ανακαλύπτουν το εργαστήριο του Σάβα Ξηρού στον Κολονό και το σπίτι του στην Παλίνη, όπου θα βρουν τη σύντροφό του, αλλά αρνείται να μιλήσει. Εν τω μεταξύ, στο νοσοκομείο ο Σάβας Ξηρός βρίσκεται μεταξύ ζωής και θανάτου. Έχουν δώσει αυστηρή εντολή ότι πρέπει οπωσδήποτε να σωθεί. Φρουρούν το κτίριο και παρατηρούν ότι για μέρες τα βράδια βλέπουν καθημερινά τα ίδια νεαρά ζευγάρια να φιλιούνται έξω από το κτίριο. Στη συνέχεια καλούν για ανάκριση τον αδελφό του, τον Χριστόδουλο Ξηρό. Ο Σάββας αποδεχτεί όλη του τη δράση και πει ότι αυτά έχουν γίνει και τελειώσει έτσι αυτή η ιστορία, τι σκοπεύεις να κάνεις εσύ, δηλαδή θα αλλάξεις την περιφορά σου απέναντί του? Δεν νομίζω. Για μένα θα είναι ο αδερφός μου πάντα και ο αγαπημένος αδερφός μου. Γιατί είμαστε και τα πιο κοντινά αδέρφια. Στη συνέχεια, ο πατέρας του υποστήριξε πως τον έμπλεξε η πρώην σύντροφός του, η Αγγελική Σωτηροπούλου, την οποία την ανακρίνουν και λέει πως ο άντρας με τον οποίο συζεί λέγεται Δημήτρης Λαμπρόπουλος και είναι καθηγητής μαθηματικών και μελισσοκόμος. Ύστερα, οι αρχές ανακαλύπτουν τη Γιάφκα στην οδό Πάτμου, όπου αποδείχθηκε χρυσορυχείο, και βρίσκουν ένα όπλο το οποίο είχε χρησιμοποιηθεί σε 7 δολοφονίες. Επίσης, βρίσκουν σημαία της 17 Νοέμβρη, προκηρύξεις και πολλά άλλα αντικείμενα. Στις 5 Ιουλίου, ο Σάββας Ξηρός ξυπνάει. Αρχικά δεν μιλάει, μετά αρχίζει να φωνάζει πως θα τον σκοτώσουν. Ο Σάββας είναι γιος ιερέα και εργαζόταν ως αγιογράφος. Ζητάει να του φέρουν έναν παπά να εξομολογηθεί. Δίνει πολλά ονόματα, ακόμα και με τις κωδικές ονομασίες. Μόλις ακούν το όνομα Κοφοντίνα, διαπιστώνουν ότι έχουν ξανακούσει αυτό το όνομα το 1985, μετά από μια βομβιστική επίθεση σε υποκατάστημα τράπεζας. Αρκετοί μάρτυρες είδαν ένα όχημα να φεύγει με μεγάλη ταχύτητα και συγκράτησαν τις πινακίδες, το οποίο ανήκε στον πατέρα του. Επικοινωνούν με την οικογένειά του, όπου λένε ότι ο Μίμης, όπως τον αποκαλούσαν, έχει εξαφανιστεί. Οι αρχές δεν είχαν καταφέρει να τον εντοπίσουν και τον είχαν βάλει στη λίστα με τους υπόπτους. Δεν έχω καταλάβει τι συνέβη. Μου φάνηκε πολύ... πώς είναι... εξωπραγματικό. Δεν περίμενα να ακούσω κάτι τέτοιο. Δηλαδή, αποκλείεται ο αδερφός να έχει κάποια σχέση με αυτά τα πράγματα. Πιστεύω ότι ήταν κάποιο τυχαίο γεγονός ή κάποια απάτη, δεν ξέρω. Στη συνέχεια, οι αρχές στις 16 Ιουλίου του 2002 στη Θεσσαλονίκη θα ανακρίνουν τον μικρότερο αδελφό του Ξηρού, τον Βασίλη. Ομολογεί. Τον μεταφέρουν στην Αθήνα με στρατιωτικό αεροσκάφος μαζί με έναν φίλο του, τον Διονύση Γεωργιάδη, όπου θεωρείται ύποπτος. Ύστερα θα ξανακαλέσουν τον Χριστόδουλο Ξηρό για ανάκριση, λέγοντάς του: επιμένεις να στρίψεις το λαρύγγι εκείνου που στρατολόγησε τον Σάβα? Ναι. Γιατί ρε Μανώλη? Ο Χριστόδουλος Ξηρός κατάλαβε ότι τον έχουν στριμώξει για τα καλά. Του λένε να διαβάσει τον νόμο για την πάταξη της τρομοκρατίας και να αποφασίσει τι να κάνει. Ομολογεί. Οι αρχές έχουν στα χέρια τους 4 μέλη της οργάνωσης και όλα τα δάχτυλα δείχνουν για αρχηγό της 17 Νοέμβρη ένα πρόσωπο, τον Ψηλό ή αλλιώς Λάμπρο. Μετά από μεγάλη πίεση, μαθαίνουν από το Σάβα Ξηρό πως είναι καθηγητής και έχει σχέση με τη Γαλλία και πως οδηγεί ένα αυτοκίνητο με γαλλικές πινακίδες. Και στον Πειραιά τον φωνάζουν Κύριε Μιχάλη. Οι έρευνες ανακαλύπτουν πως διατηρεί ένα εξοχικό στους λειψούς. 17 Ιουλίου 2002. Ο Νασιάκος θα στείλει 2 αξιωματικούς και μια μικρή ομάδα των ΕΚΑΜ να πάνε στην Πάτμο με ελικόπτερο και από εκεί με καΐκι στους λειψούς. Εκεί ένας ντόπιος αστυνομικός ελέγχει τη λίστα επιβατών στο πρακτορείο των Υπτάμινων Δελφινιών και διαβάζει το όνομα Μιχάλης Οικονόμου. Του δίνει εντολή να παραμείνει με τα πολιτικά του ρούχα και μόλις τον εντοπίσει να μην τον χάσει από τα μάτια του. Όλα πρέπει να γίνουν ήσυχα.
Η ώρα περνάει και συνειδητοποιούν πως το ελικόπτερο θα φτάσει αφού ο Γιωτόπουλος θα έχει μπει στο Δελφίνι. Έτσι ο Νασιάκος τηλεφωνεί στο τμήμα της Λέρου και τον επικεφαλή τον λένε Λάμπρο. Του δίνει εντολή με τους συναδέλφους που διαθέτει να επιβιβαστούν στο Δελφίνι που θα φτάσει από Πειραιά με προορισμό τους Λειψούς. Εν τω μεταξύ, ο αστυνομικός του Λειψούς εντοπίζει τον Γιωτόπουλο να περιμένει με ένα σάκο στον ώμο. Μόλις φτάνει το Δελφίνι, οι αστυνομικοί από τη Λέρο τον περικυκλώνουν. Με έρημες κινήσεις το συλλαμβάνουν. Επάνω του βρίσκουν 2 μαρξιστικά βιβλία, ένα γαλλικό δίπλωμα με γαλλικό όνομα και μια ταυτότητα που έγραφε Μιχάλης Οικονόμου. Αλλά ο αριθμός ανήκει σε μια γυναίκα. Κατά τη μεταφορά του προς την Αθήνα, ο Γιωτόπουλος είναι ανήσυχος, μήπως τον στείλουν στην Αμερική. Μόλις διαπιστώνει πως δεν θα συμβεί αυτό, ηρέμησε. Δεν μιλάει όμως σε κανέναν. Λίγο αργότερα στο ίδιο κελί, οι αστυνομικοί πάνε το Χριστόδουλο Ξηρό. Γεια σου, Λάμπρο. Ποιος είστε, κύριε? Δεν σας ξέρω. Τι λες, ρε γαϊδούρη, που δεν ξέρεις ποιος είμαι? Ο Αλέξανδρος Γιωτόπουλος αρνείται όλες τις κατηγορίες και λέει ότι δεν έχει καμία σχέση με τη 17 Νοέμβρη. Και πρώτος βγήκε φυσικά ο Αλέξανδρος Γιωτόπουλος, συνοδεία 3 ανδρών των ΕΚΑΜ, οι οποίοι φορούσαν όπως και χθες άλλωστε τις κουκούλες τους. Μάλιστα, περνάνε μια μικρή πόρτα που υπάρχει ακριβώς έξω από τα αυτοκίνητα και οδηγούνται στα κελιά των γυναικείων φυλακών Κορυδαλού. Ένα σημείο το οποίο ήθελα να πω στην πρώτη δίκη, που είναι ότι στη δίκη είχαμε εφαρμογή του ιταλικού μοντέλου, όπως το αναφέρει ο Τόνι Νέγκρι στο βιβλίο του. Δηλαδή, ορισμένοι από τους κατηγορούμενους συνεργάστηκαν ανοιχτά με τις αρχές με σκοπό να αποφυλακιστούν. Οι αρχές τους είπανε, σύμφωνα με το κατηγορητήριο, μπορούμε άνετα να σας καταδικάσουμε σε πολλές φορές ισόβια και έτσι θα κάτσετε στη φυλακή για 20 χρόνια. Αν όμως συνεργαστείτε και ανεξάρτητα από ό,τι αξιόπινο έχετε Αυτό είναι πολύ σοβαρό που λέτε. Και ανεξάρτητα από ό,τι αξιόπινο έχετε ήδη διαπράξει, αν μας βοηθήσετε να καλύψουμε τα κενά στο κατηγορητήριο ενάντια σε ορισμένους συγκατηγορούμενους σας, προσφέροντας μας ενοχοποιητικά στοιχεία εναντίον τους, αληθινά ή ψεύτικα, ώστε να καταδικαστούν όπως επιθυμούμε, τότε τα πράγματα αλλάζουν. Για ποιους μιλάτε, κύριε Γιωτόπουλε, για πείτε μας, για ποιους μιλάτε? Θα τελειώσω. Θα έχετε μειωμένες ποινές και θα αποφυλακιστείτε σε 2-3 χρόνια. Αυτό έγινε ήδη με έναν, ο οποίος παρότι καταδικάστηκε σε 25 χρόνια φυλάκιση, αποφυλακίστηκε από την πρώτη δίκη. Για ποιον λέτε, για τον? Ξέρετε για ποιον, ένας είναι αυτός. Δεν μιλάτε μόνο για έναν, τώρα λέτε για πολλούς, επομένως. Σας λέω, και αυτό προετοιμάζεται να γίνει με τους άλλους 2 στο εφετείο. Όλοι γνωρίζουν ποιοι είναι αυτοί. Με τους άλλους 2 στο εφετείο. Μάλιστα, η αποφυλάκησή τους περνάει από την καταδίκη ορισμένων συγκατηγορουμένων τους. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο το δικαστήριο υιοθέτησε σε ορισμένες πράξεις παράδοξες εκδοχές, αντίθετες στην απλή λογική, που προφανώς δεν έχουν σχέση με την αλήθεια, εκδοχές με βάση τις οποίες καταδικάστηκαν αθώοι. Ύστερα από τη σύλληψη του Αλέξανδρου Γιωτόπουλου θα ακολουθήσουν και άλλες συλλήψεις. Και οι αρχές διαπιστώνουν έκπληκτοι πως η οργάνωση τελικά είναι πολύ μικρότερη από ό,τι υπολόγιζαν. Καθώς έχουν πιάσει αρκετά μέλη, εντύπωση θα προκαλέσει ο καταζητούμενος Δημήτρης Κουφοντίνας στις 5 Σεπτεμβρίου του 2002, όπου θα σταθεί έξω από τη Γαδά λέγοντας ότι 17 Νοέμβρη τελείωσε. Εν τω μεταξύ, στις 30 Ιουλίου και στις 7 Αυγούστου του 2002 θα δημοσιευθούν και 2 προκηρύξεις, χωρίς το κόκκινο άστρο. Τα μέλη της οργάνωσης που βρίσκονται πίσω από τα κάγκελα πλέον θα πούν πως αυτές οι προκηρύξεις είναι πλαστές. Κατά τη διάρκεια της δίκης, πλέον τα μέλη δεν δικάζονται ως σύνολο, ως οργάνωση, αλλά ο καθένας ξεχωριστά, και αυτό φάνηκε στην αίθουσα του δικαστηρίου, καθώς στους περισσότερους αναγνωρίστηκε το ελαφρυντικό της ειλικρινούς μεταμέλειας. Πηγές αναφέρουν κατά τη διάρκεια των ανακρίσεων, ορισμένοι ξυλοκοπήθηκαν και βασανίστηκαν, και ορισμένοι προχώρησαν σε μυστικές συμφωνίες με τις αρχές. Ο Αλέξανδρος Γιωτόπουλος θα δώσει και την πρώτη του συνέντευξη στην εφημερίδα Λαμιακός Τύπος, λέγοντας: «Ο ρόλος του αρχηγού είναι αστυνομικό κατασκεύασμα. Οποιοσδήποτε διαβάσει προσεκτικά τις απολογίες των φερόμενων ως μελών της 17 Νοέμβρη θα καταλάβει ότι περιγράφουν μια οργάνωση με αυτόνομους πυρήνες που αποφασίζουν μόνο τις ενέργειες που πραγματοποιούν και δρούν ανεξάρτητα μεταξύ τους». Ένα ερώτημα. Ναι. Έτσι, πολύ πικρό. Ναι. Όλοι όσοι συνελήφθησαν με βάση αυτά που δήλωσες εσύ. Εννοείται αυτό, ναι. Δεν συνελήφθησαν με βάση τις δικές του ομολογίες, γιατί οι ομολογίες του καθενός, αυτό ήθελα να πω, ότι στοιχειοθετηθήκαν όλες οι κατηγορίες όταν ήμουν εγώ ακόμα στην εντατική και ήμουν μεταξύ ζωής και θανάτου. Ο Σάββας Ξηρός αναφέρει πως όλη η δίκη της 17 Νοέμβρη ήταν μια δίκη ομολογιών. Δεν υπήρχαν στοιχεία παρά μόνο συμμετοχή στην οργάνωση. Επίσης αναφέρει πως κατά τη διάρκεια της δίκης και της κράτησής τους στα κελιά τους χορηγούσαν ψυχοτρόπες ουσίες μέσω φαγητού ή νερού. Ότι κατά τη διάρκεια της δίκης υπήρχε μια συσκευή που έκπεμπε ραδιοκύματα για να κόψει το σήμα στα κινητά, με αποτέλεσμα ορισμένοι να λιποθυμούν ή να μην μπορούν να συγκεντρωθούν. Ο Σάββας Ξηρός έχει κάνει και γραπτές αναφορές για τις συνθήκες κράτησης.
Ο Σάββας δεν προσήχθη σε ανακριτή, δεν το απαγγέλθηκε κατηγορία, αντίθετα κρατήθηκε και απομονώθηκε παράνομα για 40 μέρες μέσα στο νοσοκομείο. Για πρώτη φορά εκδίδεται ένταλμα στις 1 Αυγούστου, δηλαδή 32 μέρες μετά. Του έχει απαγορευτεί η δυνατότητα να επικοινωνήσει με δικηγόρο. Ο συνάδελφός μου, ο κύριος Αγιοστρατήτης, διορισμένος από την οικογένεια, κατορθώνει να επικοινωνήσει με τον πελάτη του στις 7 Αυγούστου, δηλαδή ένα ολόκληρο μήνα μετά. Έχει ενδιαφέρον και μια άλλη παράμετρος, ότι ενώ κάνει ένα μήνα να βγει το ένταλμα, φαίνεται ότι αυτοί που το εκδώσανε δεν ξέραν, όλοι οι άλλοι ξέραμε, δεν ξέραν που βρίσκεται ο Σάββας Ξηρός και χρειάστηκε να περάσει μια ολόκληρη εβδομάδα μέχρι τις 8 Αυγούστου για να γίνει η νομότυπη σύλληψή του. Μία από τις απολογίες που ξεχώρισαν ήταν αυτή του Δημήτρη Κουφοντίνα, που από πολλούς χαρακτηρίστηκε ως το μανιφέστο του Κουφοντίνα παρά στην απολογία. Δεν πρόκειται να κάνω αυτό που εσείς ζητάτε στην απολογία. Αρνούμε τις κατηγορίες, αρνούμε το κατηγορητήριο. Αρνούμε να συνεργήσω στο να δικαστεί μια επαναστατική οργάνωση σαν εγκληματική. Δεν θα κάνω αυτό που θέλετε, δεν θα μπω στη λογική σας. We're obviously deeply concerned that this convicted terrorist remains at large and is now allegedly issuing renewed calls for violence. We remain very closely engaged with the Greek officials concerning this case. We continue to call on the government to do everything they can to locate him and return him to prison. 5 Ιανουαρίου 2014. Ο Χριστόδουλος Ξηρός, έχοντας πάρει την 7η άδειά του, δεν παρουσιάστηκε στο τμήμα όσο όφιλε και πλέον θεωρείται δραπέτης. Στις 21 Ιανουαρίου θα δημοσιευθεί και ένα βίντεο με τον ίδιο, δίνοντας ένα διάγγελμα για την κατάσταση της χώρας. Το Σεπτέμβριο του 2014 θα σταλεί και ένα βιβλίο βόμβα στο αστυνομικό τμήμα Ιτέας, χωρίς όμως να εκραγεί, και ανέλαβε την ευθύνη της αποστολής η Συνωμοσία Πυρήνων της Φωτιάς, με αφορμή τον βασανιστικό θάνατο του Ηλία Καρέλη στις φυλακές Νεγρίτας. Σύμφωνα με τις αρχές, ανοιχθέθηκαν δείγματα DNA του Χριστόδουλου Ξηρού. Λίγους μήνες μετά, στις 3 Ιανουαρίου 2015, θα καταφέρουν και θα εντοπίσουν τον Χριστόδουλο Ξηρό. Αντίσταση στην Τρόικα, δεν θα μας σώσει κανένα σωτήρας. Τον Απρίλιο του 2014, εντύπωση θα προκαλέσει η επιστολή του Βασίλη Τζορτζάτου. Αναφέρεται για την απόπειρα δολοφονίας του Παλαιοκρασά, που είχε ως αποτέλεσμα τον θάνατο του Θάνο Αξαριάν. Ότι την συγκεκριμένη ενέργεια την είχαν αναβάλει 5-6 φορές, διότι οι συνθήκες δεν ήταν ιδανικές. Την ημέρα της εκτέλεσης, όλα τα μέλη βρίσκονταν σε υπερένταση. Ενώ είδαν να μπαίνουν στο όχημα του Παλαιοκρασά 2 κορίτσια, έριξαν τη ρουκέτα, λέγοντας να το πατήσουμε σήμερα για να τελειώνουμε. Στη συνέχεια, η επιστολή γράφει για τα χρήματα από τις ληστείες, ότι δεν περιορίζονταν ορισμένα για την επανάσταση και την οργάνωση, αλλά για την τσέπη ορισμένων μελών. Επίσης, αναφέρεται στο πρόσωπο που άδειασε τις Γιάφκες την ημέρα της έκρηξης στον Πειραιά, ότι δεν πήγαινε να τις αδειάσει, αλλά να τις γεμίσει. Μετέφερε εκεί τα χειρόγραφα που έκαιγαν σχεδόν όλους τους κατηγορούμενους. Τα μόνα στοιχεία που φρόντισε να εξαλείψει με τη χλωρίνη είναι σε μερικά όπλα, γιατί φοβόταν την ύπαρξη DNA που μάλλον ανήκε σε στενό του πρόσωπο. Τι να πει κανείς τώρα για αυτό που κάνει και ο κ. Γιωτόπουλος? Έχει γράψει μια επιστολή τον Ιούνιο που κάνει μια αίτηση για να του δώσουν άδεια, να βγει λίγο από τη φυλακή. Και λέει, αφού δεν μου δίνετε την άδεια, τώρα εγώ θα μαρτυρήσω. Δεν μαρτυράει όμως. Ναι, αλλά αρχίζει να το ξετυλίγει. Λέει, έχω πράγμα. Ναι, παζάρει. Το 2016, ο Αλέξανδρος Γιωτόπουλος θα μιλήσει για πρώτη φορά για τη 17 Νοέμβρη, στέλνοντας επιστολή στην εφημερίδα Έθνος. Στη διάρκεια της φυλάκισής μου έγιναν προτάσεις να υπογράψω συμφωνία. Απάντησα, εγώ συμφωνίες δεν υπογράφω. Παραμένω ελεύθερος να λέω ό,τι μου υπαγορεύει η συνείδησή μου και όποτε θέλει. Με τις συμφωνίες επιχειρούν να ελέγξουν τι θα πεις και τι θα κάνεις. Στην ουσία σου υπαγορεύουν και εσύ υπογράφεις. Συνεχίζει λέγοντας πως ένα από τα σπίτια στις 17 Νοέμβρη υπήρχε ένα όπλο που έκαιγε ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Το όπλο αυτό δεν βρέθηκε. Ποιος το εξαφάνισε? Κάποιος από τους ληφθέντες που συνεργάστηκε με τις αρχές? Δεύτερον, σύμφωνα με την επίσημη εκδοχή, θα έπρεπε να βρεθούν επίσης σημαντικά χειρόγραφα του ιδίου προσώπου. Ούτε αυτά βρέθηκαν. Υπήρξαν επιβαρυντικές καταθέσεις εναντίον του ιδίου και εναντίον άλλων 2 κολλητών του από τους ληφθέντες που συνεργάστηκαν με τις αρχές. Οι 3 αυτοί συνδέονταν με άλλους 5. Από αυτή την ομάδα των τουλάχιστον 8, ορισμένοι είχαν άμεση συμμετοχή σε ανθρωποκτονίες. Κανένας από αυτούς δεν συνελήφθη. Σε κανέναν δεν ασκήθηκε δίωξη. Γιατί? Είναι ότι οδηγούσαν σε ένα συγκεκριμένο πολιτικό χώρο, τον οποίο δεν ήθελαν να αγγίξουν.
Τα παρακάτω που θα αναφέρω αποτελούν θεωρίες συνωμοσίας. Οι θεωρίες συνωμοσίας αποτελούν γεγονότα που συχνά χαρακτηρίζεται από μια τεμπέλικη εξήγηση. Είναι εύκολο να περιορίζουμε την αντίληψή μας σε σχήματα συνωμοσίας αντί να εξετάζουμε διεξοδικά τις πηγές και τα γεγονότα. Οι πηγές που έχω εξετάσει εγώ μπορεί να αποτελούν μια μικρή γωνία της αλήθειας και γι' αυτό σας προτρέπω να διερευνήσετε και να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα, όπως εξάλλου αναφέρω στην κάθε περιγραφή του κάθε βίντεο που ανεβάζω. Η κριτική σκέψη και η διαρκής αναζήτηση της αλήθειας απαιτούν προσπάθεια και υπευθυνότητα από τον καθένα μας. Στην τελική, η προσωπική έρευνα προσδιορίζουν την αξιοπιστία και τη βάση της κάθε αντίληψης. Η 17 Νοέμβρη δημιουργήθηκε από τη CIA και τις δολοφονίες τις έκαναν οι ξένοι, διότι μέσω της τρομοκρατίας μπορεί να επιβάλλεις νόμους σε μια χώρα και να καθορίσεις την εσωτερική και την οικονομική πολιτική. Η δολοφονία του Μποκογιάννη έγινε μία μέρα πριν καταθέσει ο ίδιος για την υπόθεση του Κοσκοτά. Ανά τα χρόνια, πολλοί έχουν χαρακτηριστεί ως αρχηγοί της 17 Νοέμβρη. Ανάμεσά τους ήταν και ο Σύφης Βαλιράκης, όπου είχε κατηγορηθεί ότι ανήκε στον ένοπλο ΠΑΚ. Αλλά η ΑΕΠ διοχέτευσε ότι ήταν αρχηγός της 17 Νοέμβρη. Όταν έμαθε ποιος έκανε τις διαρροές, θέλησε να τον μηνύσει. Ο τότε πρωθυπουργός απαγόρευσε τις μηνύσεις στην ΑΕΠ, επικαλούμενος το απόρριτο της ΑΕΠ. Ο Σύφης Βαλιράκης εξαφανίστηκε στις 24 Ιανουαρίου του 2021 και τελικά εντοπίστηκε νεκρός στη θαλάσσια περιοχή της Ερέτριας. Κάποιο μέλος οργάνωσης έκανε συμφωνία με τις αρχές ώστε να μην προχωρήσουν σε καμία σύλληψη των γυναικών της 17 Νοέμβρη. Όταν ο Κοφοντίνας την ημέρα που πήγαινε να αδειάσει τις Γιάφκες, μέσα σε όλα λένε ότι πήρε μαζί του και 45 εκατομμύρια δραχμές. Η Ελλάδα, λόγω της έντονης δράσης της 17 Νοέμβρη, είχε χαρακτηριστεί επικίνδυνη χώρα και λόγω της προετοιμασίας των Ολυμπιακών Αγώνων, οι χορηγοί απειλούσαν πως θα αποχωρήσουν. Έτσι, η CIA αποφάσισε για την εξάθρωσή της και είχε δώσει χαλασμένη βόμβα στο Σαββαξηρό. Οι Βρετανικές υπηρεσίες και η ΙΠ κατάφεραν και εντόπισαν ένα μέλος οργάνωσης όπου είχαν αρκετά ενοχοποιητικά στοιχεία εναντίον του και έκαναν μυστική συμφωνία μαζί του, που είχε ως αποτέλεσμα την χαλασμένη βόμβα μικρής εμβέλειας ώστε να προκαλέσει μόνο τον τραυματισμό του Σαββαξηρού και ότι εσκεμμένα άφησε μια τσάντα πίσω με ενοχοποιητικά στοιχεία. Ότι γνώριζαν όλοι πλέον, ότι πλέον είχε φτάσει στο τέλος και ήθελαν το τέλος να το δώσουν, το τέλος της δράσης εννοώ, και ήθελαν να το δώσουν ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Άλλος με έναν τρόπο πιο επιπόλαιο, άλλος πιο συνειδητό, γιατί είχαμε και πάρα πολλούς που τοποθετήθηκαν εντελώς ευθέως και είπαν ναι, κάναμε λάθος. Άνθρωποι που ζήτησαν συγγνώμη. Κάποιοι άλλοι οι οποίοι δεν ζήτησαν συγγνώμη, αλλά το πήραν πάνω τους με την ευθύνη. Είπαν ναι, αυτό είναι δικό μας έργο και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Λοιπόν, γιατί κατάλαβαν ότι έρχεται το τέλος. Τα λάθη που έκανε η οργάνωση ήταν πολλά. Αυτό φάνηκε ιδιαίτερα μετά τη δολοφονία του Θάνου Αξαλιάν. Αλλά όχι μόνο αυτό, αλλά ότι έριξαν μια ρουκέτα μέρα μεσημέρι στο κέντρο της Αθήνας. Η έπαρση που ένιωθαν ορισμένα μέλη της 17 Νοέμβρη φάνηκε. Ο Σάββας Ξηρός αναφέρει στο βιβλίο Πολιτική Ευθύνη πως πίστευε ότι δεν θα τον συνελάμβαναν ποτέ και ότι κάποια στιγμή μπορεί να έμενε στο δρόμο, όπως και έγινε. Η έπαρση του καταζητούμενου προέρχεται από το γεγονός ότι είναι ένα βήμα μπροστά από όσους τον καταδιώκουν. Ορισμένα μέλη είχαν αυτή την έπαρση, την αλαζονία ότι δεν μπορεί κανένας να τους αγγίξει. Αυτό φάνηκε μάλιστα όταν ο Χριστόδουλος Ξηρός εμφανίστηκε σε ένα μουσικό βίντεο κλιπ να παίζει μπαγλαμά, ακόμη και να εμφανιστούν τα ονόματά τους στους τίτλους τέλους μιας ταινίας το 2001. Η 17 Νοέμβρη, σε σύγκριση με άλλες τρομοκρατικές οργανώσεις, δεν προκαλούσε μαζικό τρόμο στον πληθυσμό. Παρόλο που η οργάνωση προκάλεσε αίμα και θάνατο με τις ενέργειές της, είναι σημαντικό να αναλογιστούμε την ιδεολογία που την καθοδήγησε. Πολλές φορές η βία μπορεί να φαίνεται αναπόφευκτη ή ακόμη και απαραίτητη για την υπεράσπιση ιδεολογικών αρχών ή την προστασία των αδικημένων. Ωστόσο, πρέπει να αναρωτηθούμε εάν η αντίδραση με βία είναι πάντα η καλύτερη λύση και αν η επίτευξη των στόχων μπορεί να επιτευχθεί με ειρηνικότερα μέσα. Από την άλλη πλευρά, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι η κυβέρνηση επίσης ασκεί βία, αν και σε διαφορετικό επίπεδο. Η βία της κυβέρνησης μπορεί να εκδηλώνεται μέσω της διαμόρφωσης της κοινωνικής δομής, των νόμων και της πολιτικής και μπορεί να επηρεάζει σε μεγάλο βαθμό τη ζωή των πολιτών. Αυτό μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η βία, είτε προέρχεται από οργανώσεις είτε από το κράτος, είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπιστεί και να εξεταστεί σε ευρύτερο πλαίσιο κοινωνικής και πολιτικής αλλαγής. Όλη αυτή η έρευνα που έκανα για τη 17 Νοέμβρη με βγάζει σε ένα συμπέρασμα και αναρωτιέμαι, η 17 Νοέμβρη ή το κράτος? Ποιος είναι ο τρομοκράτης, ποιος